Έλα πιο κοντά. Κι άλλο. Κάτι να απαντήσεις. Υγεία σε όλη την Ελλάδα. Με τις υπόλοιπες χώρες δεν με ενδιαφέρει. Εγώ για την Ελλάδα ξέρω. Ναι. Όπα! Κατέβα. Το αποχωρήσεις. Το λέω ναι. Αποχωρητήριο. Άρα 500 μέτρα κατέβασμα θα έχουμε. Τι τρόπο στο βίντεο το σύνορα. Εκεί, αριστερά. Το θέλω το δω μετά.